Εγώ θα επιμείνω και εγώ θέλω να ρωτήσω περιπτώσεις που πρέπει να μας υποψιάζουν ότι το παιδί δεν περνάει καλά. Δεν ξέρω πώς θα μιλήσει η ψυχολόγος μας, η κυρία Ηλιοπούλου. Κυρία Ηλιοπούλου, πείτε μας περιπτώσεις που ξεκλειδώσατε το παιδί. Μίλησε μου, κορίτσι μου, αγόρι μου, τι συμβαίνει, πες μας. Έτσι, πολύ σωστά. Αρχικά χρειάζεται να πούμε ότι παρατηρούμε σημάδια στα παιδιά και χρειάζεται να είμαστε συνεχώς σε μια επαγρύπνηση. Να μην θεωρούμε δεδομένο ότι ένα παιδί εντάξει είναι στο σχολείο, τσακώθηκε, δεν έγινε κάτι. Θέλω πάρα πολύ να τονίσω σήμερα ότι χρειάζεται να αφουγκραζόμαστε το παιδί. Να είμαστε δίπλα στο παιδί. Μπορεί να δούμε περιπτώσεις, πάρα πολύ σημαντικό, σωματικής κακοποίησης, περιπτώσεις συναισθηματικής, σεξουαλικής κακοποίησης. Υπάρχουν σημάδια και πολλές φορές αυτά συνυπάρχουν. Οπότε οφείλουμε να είμαστε κοντά, να ακούμε και να ρωτάμε. Να μην θεωρούμε δεδομένο ότι το παιδί θα μας το πει. Μπορεί και να μην είναι. Δύο παράγοντες θέλω να βάλω. Αυτό που λέει η κυρία Ηλιοπούλου, ότι το ένα μπορεί το παιδί να κακοποιείται ψυχολογικά μέσα στο σχολείο και να μην το αντιλαμβάνεται ο γονιός. Πρέπει ο γονιός να το καταλάβει, πρέπει να δει τα σημάδια. Και το άλλο όμως είναι ότι το παιδί, κύριε Γιαννόπουλε, κακοποιείται μέσα στο οικογενειακό του περιβάλλον. Και κάποιος από το συγγενικό περιβάλλον είναι υπεύθυνος για να δει τα σημάδια αυτά και να τα καταγγείλει και να βοηθήσει και το παιδί. Αυτό φαίνεται από την προσπάθεια και έχοντας εμπιστοσύνη, γιατί πρέπει να σε εμπιστευτεί. Μπορεί να κάνουμε γιορτές, μπορεί να κάνουμε διάφορα πράγματα κλπ. Ωραία είναι, κινητοποιείς. Αλλά μετά, ποιον θα μιλήσεις ουσιαστικά? Στους ειδικούς. Εγώ στον ειδικό Ναι. Μισό λεπτό, να μην το μπερδεύουμε. 24 ώρες λοιπόν πρέπει να έχεις κάποιον και τις γιορτές και τα βράδια που θα πάει από τα κάτω από το κρεβάτι σου για να μιλήσεις, για να πεις πράγματα. Άρα λοιπόν, εδώ λοιπόν είναι κάτι που πρέπει να γίνεται επιστημονικά, τεκμηριωμένα και με τέτοιο τρόπο το οποίο να έχεις συνέπεια. Κυρία Ηλιοπούλου, πείτε μας μια-δυο περιπτώσεις που χρειάστηκε να χειριστείτε και τις φέρατε εις πέρας χωρίς να δώσουμε στίγμα ποιο είναι το παιδί ή τι ακριβώς έχει γίνει. Αρχικά λειτουργούμε την γραμμή ψυχοκοινωνικής υποστήριξης στο 10205, όπου εκεί κανείς μπορεί να καλέσει είτε γονέας είτε παιδί όλο το 24ωρο και να καταγγείλει ή ανώνυμα πάντα, έτσι, οτιδήποτε έχει προκύψει και έχει συμβεί. Έχει χρειαστεί να μας καλέσουν και να μας πούν ότι με χτυπάει, για παράδειγμα, όπως είπατε και εσείς προηγουμένως, ο πατριώτης. Μισό λεπτό, 10205, κύριε Γιαννόπουλε, η δική σας γραμμή. Μισό λεπτό, η δική σας γραμμή 10. Η εθνική γραμμή για τα παιδιά 1056. 1056 και 10205, δύο γραμμές, έτσι. 1056 και 10205. Αυτά μήπως πρέπει να τα βάζουμε κάθε μέρα τώρα? Υπάρχει μια λίστα με γραμμές και της αστυνομίας, ειδική γραμμή. Και η αστυνομία. Η αστυνομία έχει δεν τα έχω πρόχειρα. Είναι το ανηλίκων, έτσι, για εξειδικευμένες καταστάσεις και το γεγονός ότι δεχόμαστε ανώνυμες και επώνυμες αναφορές, οι οποίες προωθούνται είτε κατευθείαν στον εισαγγελέα είτε στην αστυνομία προκειμένου να διελευκούν. Άρα μπορούν να μιλάνε τα παιδιά χωρίς, κυρία Ηλιοπούλου, χωρίς να βγαίνουν τα προσωπικά δεδομένα εκτός του. Μπορεί να βγαίνουν τα προσωπικά δεδομένα, αλλά έχουμε πει και έχουμε κάνει ένα συμβόλαιο με τα παιδιά διαχρονικά τώρα, 30 χρόνια, ότι θα σπάσουμε την εχεμήθεια αν αισθανθούμε ότι κινδυνεύει η ζωή τους. Όταν μας λένε δηλαδή ότι εγώ θέλω να κάνω κακό στον εαυτό μου, αμέσως ενημερώνονται οι αρχές. Λοιπόν, κυρία Ηλιοπούλου, μέχρι πόση ώρα θα είστε εκεί? Να πούμε λιγάκι ότι λειτουργούμε ήδη πιλωτικά και ένα νέο πρόγραμμα, γιατί εστιάζουμε πάρα πολύ στην πρόληψη του Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός. Πρώτες βοήθειες ψυχικής υγείας για παιδιά. Για όλους όσους θέλουν να είναι κοντά στο παιδί, εκπαιδευτικούς, γονείς, για όσους ενδιαφέρονται να αναγνωρίζουν έγκαιρα σημάδια και να προλαμβάνουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Γιαννόπουλε, Ευρωπαϊκό. Με ένα μήνυμα.